Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε γλυκό του κουταλιού σταφύλι. Θα σας δείξω μερικά μυστικά για να έχετε μια τραγανή ρόγα και όχι ζαρωμένη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι χρειάζεστε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα, με βοηθάτε πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Έχω πάρει ένα μεγάλο τσαμπί σταφύλι. Θέλουμε το σταφύλι να έχει σφιχτή ρόγα. Έτσι, και πάμε τώρα να το βγάλουμε από το κοτσάνι. Δεν το τραβάμε ποτέ, πάντα το στρίβουμε, γιατί δεν θέλουμε να πληγώσουμε την εξωτερική του πέτσα. Βλέπετε? Λοιπόν, τα σταφύλια μας είναι αυτά, τα έχω πλύνει πάρα πολύ καλά. Καλό είναι να τα πλύνετε 2 και 3 φορές, έτσι, αν σε περίπτωση έχει κάποιο φυτοφάρμακο να φύγει όσο μπορεί να φύγει. Λοιπόν, παίρνουμε απόβαρο στην κατσαρόλα, ρίχνουμε τα σταφύλια μας μέσα. Είναι 1.300. Στο 1.300 θα βάλω 1 κιλό ζάχαρη. Θα βάλω αναψυκτικό σόδα. Η σόδα θα τα κρατήσει τραγανά, έτσι. Θα κρατήσει τις ρόγες τραγανές χωρίς να υπάρχει πρόβλημα κανένα. Εναλλακτικά αντί για σόδα μπορείτε να βάλετε ή λεμονάδα ή πορτοκαλάδα με ανθρακικό όμως. Λοιπόν, πάμε να βάλω στη φωτιά και να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Και επειδή δεν θέλουμε να πληγώσουμε το σταφύλι μας, έτσι δεν θα βάλετε καθόλου κουτάλα μέσα. Θα κάνετε αυτό το πράγμα και η θερμοκρασία θα κάνει όλα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, το αφήνουμε να ξεκινήσει ο βρασμός και θα σας δείξω σε λίγο τη συνέχεια. Όσο περιμένουμε να ξεκινήσει καλά ο βρασμός, να σας πω 2 πράγματα. Μέχρι να ξεκινήσει ο βρασμός, το αναψυκτικό που έχουμε ρίξει μέσα, το ποτηράκι του κρασιού θα κάνει τη δουλειά του. Θα κρατήσει δηλαδή τη ρόγα σφιχτή και τραγανή στο τέλος. Καλό είναι να μην βάλετε καθόλου κουτάλα μέσα ή σπάτουλα ή οτιδήποτε, γιατί θα πληγώσετε τη ρόγα. Εάν θέλετε να ανακατέψετε θα κάνετε αυτό το πράγμα. Εντάξει. Από την ώρα που θα ξεκινήσει ο βρασμός θα χαμηλώσουμε τη φωτιά μας και θα το αφήσουμε να σιγοβράσει. Τα γλυκά μας δεν θέλουμε με δυνατές φωτιές να τα ετοιμάσουμε, έτσι. Θέλουμε αργό και σωστό βράσιμο. Εγώ δεν ξαφρίζω, έτσι. Πάρα πολύ ξαφρίζεται, εγώ δεν ξαφρίζω. Το αφήνω το γλυκό όσο έχει, γιατί δεν θέλω να χάσει γεύση και βιταμίνες. Το μοναδικό πράγμα που θέλω να κάνετε είναι με μία σπάτουλα να μου καθαρίσετε λίγο τα τυχώματα, να μην έχει καθόλου κρυσταλλική ζάχαρη, γιατί αυτή μπορεί να σας κάνει να ζαχαρώσει το γλυκό. Εάν κάποια κυρία ή κύριος δεν έχουν ξανακάνει, καλό είναι να βάλετε και μία κουταλιά της σούπας γλυκόζη μέσα. Η γλυκόζη θα σας βοηθήσει πάρα πολύ στο να μην σας ζαχαρώσει το γλυκό. Είναι σημαντικά αυτά που σας λέω για να μπορέσετε να κάνετε κάτι σωστό και να το ευχαριστηθείτε. Από τη στιγμή που θα ξεκινήσει να βράζει το γλυκό θα χαμηλώσετε. Εάν έχετε στο 9 θα το βάλετε στο 5 με 6. Αν έχετε ηλεκτρικό μάτι θα το βάλετε στο 2. Και θα το αφήσετε να σιγοβράσει. Δεν θέλει πάρα πολύ, γιατί το σταφύλι έχει πάρα πολύ μαλακό καρπό, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Μετά από 10 λεπτά βράσιμο θα κλείσετε τη φωτιά σας. Θα κουνήσετε λιγάκι. Κοιτάξτε πώς έχουν γίνει, πώς είναι τα σταφύλια μας. Βλέπετε, δεν έχουν ζαρώσει. Θα το αφαιρέσουμε από τη φωτιά, θα το αφήσουμε για μία ωρίτσα να κρυώσει, έτσι, και μετά θα κάνουμε το τελικό δέσιμο. Αφού αφήσαμε αρκετή ώρα, κοιτάξτε πως έχει μείνει, βλέπετε, δεν έχει χάσει το σχήμα. Λοιπόν, ανάβουμε τη φωτιά μας full και περιμένουμε να έρθει βρασμός. Θα πάρετε ένα πιατάκι και ένα κουτάλι και θα μου το βάλετε στην κατάψυξη. Μέχρι να ξεκινήσει ο βρασμός, να σας πω 2 πραγματάκια. Όπως βλέπετε δεν έχει πλέον καθόλου αφρό. Έφυγε ο αφρός γιατί το αφήσαμε και ξεκουράστηκε. Γι' αυτό σας είπα ότι δεν χρειάζεται να ξαφρίζουμε.
Λοιπόν, ένα αυτό. Δεύτερον, εάν μπορείτε να το αφήσετε παραπάνω ώρα να κρυώσει καλά, θα το βοηθήσετε ακόμα περισσότερο. Δηλαδή, αν το αφήσετε 5-6 ώρες ή αν το φτιάξετε το βράδυ και την επόμενη μέρα το πρωί το δέσετε, θα είναι ακόμα καλύτερα. Έτσι. Το θέμα του αρωματισμού τώρα είναι στη δική σας την κρίση. Πολλοί βάζουν κανέλα, πολλοί βάζουν αρμπαρόριζα, βάζουν βανίλια. Έτσι. Εμένα μου αρέσουν όμως οι γεύσεις οι απλές. Θα βάλω μόνο βανίλια. Εσείς μπορείτε να βάλετε βέβαια ό,τι θέλετε. Θα αφήσουμε να βράσει μέχρι να δέσει καλά το σιρόπι σε δυνατή φωτιά. Αφού περάσανε 5 λεπτά βράσιμο, θα βάλω τις 2 βανίλιες και θα βάλω και το χυμό από 1 λεμόνι. Ένας καλός τρόπος για να καταλάβετε αν έχει δώσει καλά το σιρόπι είναι οι μεγάλες φουσκάλες που θα αρχίσει να βγάζει. Αλλά επειδή εγώ δεν το έχω με το δέσιμο, θα φωνάξω την ειδικό για να έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Ωραία. Λοιπόν, τα αφήνουμε να βράσει τώρα μέχρι να δέσει. Δέκα λεπτά μετά έχω κλείσει τη φωτιά μου και πάμε να κάνουμε τη δοκιμή. Πώς το βλέπεις? Κοίτα, έχει κρατήσει, βλέπεις? Για δοκιμάσαι. Εδώ όμως, εδώ. Γι' αυτό το βάλα στην κατάψυξη. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα το αφήσουμε τώρα να κρυώσει λιγάκι για να μπορέσουμε να το βάλουμε σε βάζα. Όσο είναι ζεστό έχω πλύνει πολύ καλά βάζα και πάμε τώρα να μεταφέρουμε. Μην το βλέπετε νερουλό και το χρώμα του θα αλλάξει και θα πήξει, είναι λόγω του ότι είναι ζεστό. Το σφίγγουμε με το καπάκι του καλά και το γυρνάμε ανάποδα. Τώρα, εδώ βλέπετε έχει ένα στρογγυλό το οποίο μόλις κρυώσει θα μπει μέσα. Θα ακούσετε κλικ και θα μπει μέσα. Έτσι ξέρετε ότι το βάζο έχει κενό αέρος και μπορείτε να το φυλάξετε σε σκοτεινό σημείο. Εάν δεν σας κάνει αυτό το κενό θα πρέπει να το βάλετε στο ψυγείο. Έτσι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης μαγειρικές απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια χαρά σας.